«13 Δεκεμβρίου 2009 στο Χέντερσον της Νεβάντα, ένας 30χρονος άνδρας παρκάρει το λευκό του Chevrolet Cavalier σε μια ήσυχη γειτονιά. Κρατάει ένα φάκελο, περπατά μέσα στο στενό και εξαφανίζεται. Το τηλέφωνο του εκπέμπει σήμα για λίγες μέρες, αλλά ο ίδιος δεν βρίσκεται ποτέ. Ήταν μια δουλειά που πήγε στραβά ή ένα έγκλημα που δεν άφησε ίχνη? Ή μήπως ο Στίβεν επέλεξε να χαθεί? Αυτή είναι η ιστορία του Στίβεν Κότσερ, ένα μυστήριο που παραμένει άλυτο 16 χρόνια μετά. Ένα πραγματικό dead end. Ο Στίβεν Κότσερ γεννήθηκε στις 1 Νοεμβρίου 1979 στο Αμαρίλο του Τέξας. Ήταν το δεύτερο από τα 4 παιδιά της οικογένειας Κότσερ, μιας οικογένειας βαθιά αφοσιωμένης στην Εκκλησία των Μορμόνων. Από μικρός, ο Στίβεν ήταν ήσυχος, εργατικός και γεμάτος όνειρα. Ασχολήθηκε με τους προσκόπους, φτάνοντας σε βαθμό του Eagle Scout και αργότερα σπούδασε επικοινωνία στο Πανεπιστήμιο της Γιούτα. Μετά το πτυχίο του, εργάστηκε ως δημοσιογράφος, αρχικά στο Davis Country Clipper, όπου ο πατέρας του ήταν αρχισυντάκτης, και αργότερα στην online έκδοση της Salt Lake Tribune. Ήταν ταλαντούχος, αλλά η ζωή του δεν ήταν πάντα εύκολη. Το 2008 η οικονομική κρίση χτύπησε τις Ηνωμένες Πολιτείες σκληρά. Ο Στίβεν, όπως και πολλοί άλλοι, δυσκολευόταν να βρει σταθερή δουλειά. Το 2009 αποφάσισε να αφήσει το κρύο κλίμα του Salt Lake City και μετακόμισε στο St. George της Γιούτα, ελπίζοντας για μια νέα αρχή. Εκεί βρήκε μια προσωρινή δουλειά διανέμοντας φυλάδια για μια εταιρεία καθαρισμού τζαμιών, αλλά τα χρήματα δεν έφταναν. Μέχρι τον Νοέμβριο του 2009 ήταν 3 μήνες πίσω στο ενίκιο, χρωστούσε $1.500 και η εταιρεία ηλεκτρισμού απειλούσε να του κόψει το ρεύμα. Παρά τις δυσκολίες, ο Στίβεν παρέμενε αισιόδοξος, τουλάχιστον στα μάτια της οικογένειάς του. Τον Δεκέμβριο του 2009, ο Στίβεν άρχισε να κάνει παράξενα μακρινά ταξίδια χωρίς να λέει σε κανέναν το λόγο. Στις 10 Δεκεμβρίου οδήγησε 300 μίλια από το St. George στο Salt Lake City, αγόρασε βενζίνη με χρεωστική κάρτα και επέστρεψε. Την ίδια μέρα επισκέφτηκε το σπίτι των γονιών μιας πρώην κοπέλας του στο Ruby Valley της Νεβάντα, έφαγε μαζί τους και έφυγε. Στις 11 Δεκεμβρίου μίλησε με τη μητέρα του, την Diane, λέγοντας ότι θα πάει σπίτι για τα Χριστούγεννα. Την επόμενη μέρα οδήγησε ξανά, αυτή τη φορά καλύπτοντας περίπου 140 μίλια από το St. George στο Las Vegas χωρίς ξεκάθαρο προορισμό. Στις 13 Δεκεμβρίου ο Στίβεν βρισκόταν στο Henderson, μια πόλη κοντά στο Las Vegas. Στις 9 το πρωί δέχτηκε μια κλήση από ένα φίλο του από την εκκλησία που του ζητούσε να καλύψει μια συνάντηση στο St. George στις 11. Ο Στίβεν απάντησε ότι βρισκόταν στο Las Vegas, αλλά μπορούσε να επιστρέψει αν χρειαζόταν. Ο φίλος του είπε να μην ανησυχεί και αυτή ήταν η τελευταία γνωστή επικοινωνία του. Η εξαφάνιση του Στίβεν Κότσερ κινητοποίησε τόσο την οικογένειά του όσο και τις αρχές σε μια προσπάθεια να εξετλίξουν το μυστήριο αυτό. Η οικογένειά του, ανήσυχη από την ασυνήθιστη σιωπή του Στίβεν, που είχε υποσχεθεί να επιστρέψει στο St. George για τα Χριστούγεννα, άρχισε να τον αναζητά όταν δεν είχαν νέα του μετά τις 13 Δεκεμβρίου 2009. Παράλληλα, στις 17 Δεκεμβρίου, κάτοικοι της πολυτελούς γειτονιάς Sun City Anthem στο Henderson ανέφεραν ένα εγκαταλελειμμένο λευκό Chevrolet Cavalier που αποδείχθηκε ότι άνοικε στο Στίβεν. Η αστυνομία του Henderson ανέλαβε άμεσα την υπόθεση, ενώ η οικογένεια, επιβεβαιώνοντας τις χειρότερες ανησυχίες της, δήλωσε επίσημα την εξαφάνισή του. Απελπισμένη για απαντήσεις, δημιούργησε έναν ιστότοπο για πληροφορίες και μοίρασε χιλιάδες φυλάδια με τη φωτογραφία του Στίβεν, ελπίζοντας να βρεθεί κάποιο στοιχείο. Οι αρχές εξέτασαν τις κινήσεις του Στίβεν πριν εξαφανιστεί, αντλώντας στοιχεία από την πιστωτική του κάρτα και το τηλέφωνό του. Οι έρευνες αποκάλυψαν περίεργα ταξίδια στο Salt Lake City, Ruby Valley, Mesquite, Overton και Sacramento χωρίς ξεκάθαρο λόγο. Ακόμα και η επίσκεψη στο Ruby Valley, στο σπίτι των γονιών της πρώην του, φάνηκε ασυνήθιστη, αλλά η αστυνομία την θεώρησε φιλική και άσχετη με την εξαφάνιση. Στις 11:54 π.μ.,
μία κάμερα κατέγραψε το λευκό Chevrolet Cavalier του Steven να παρκάρει σε ένα αδιέξοδο δρόμο. 6 λεπτά αργότερα, ο Steven εμφανίζεται στο βίντεο να περπατά στο πεζοδρόμιο, κρατώντας ένα φάκελο ή χαρτοφύλακα κάτω από το αριστερό του χέρι. Φορούσε λευκό πουκάμισο, παντελόνι και λευκά αθλητικά παπούτσια, περπατώντας με σκοπό, σαν να κατευθυνόταν κάπου συγκεκριμένα. Λίγο αργότερα, μία άλλη κάμερα τον κατέγραψε να περνά από την οδό Evening Light Street. Αυτή ήταν η τελευταία εικόνα του. Το αυτοκίνητο βρέθηκε στις 17 Δεκεμβρίου ακόμα παρκαρισμένο στον ίδιο δρόμο. Μέσα η αστυνομία εντόπισε δώρα Χριστουγέννων, κατεψυγμένα τρόφιμα, κουβέρτες, μαξιλάρια και φυλάδια από τη δουλειά του. Τα κλειδιά ήταν μέσα, το όχημα σε καλή κατάσταση, χωρίς σημάδια πάλης, αίμα ή δαχτυλικά αποτυπώματα που να οδηγούν κάπου. Παράλληλα, το τηλέφωνο του Steven έδωσε σήμα αργότερα την ίδια μέρα, στις 5 περίπου το απόγευμα, σε ένα πύργο κοντά στη διασταύρωση Arroyo Grande Boulevard και American Pacific Drive, αρκετά χιλιόμετρα μακριά από το αυτοκίνητο. Στις 7 το απόγευμα, το σήμα μετακινήθηκε σε ένα πύργο στο Whitney Ranch κοντά στο Sunset Drive. Την επόμενη μέρα, στις 14 Δεκεμβρίου, κάποιος έλεγξε το τηλεφωνητή του από ένα πύργο κοντά στη US 95 και Russell Road. Το τηλέφωνο παρέμεινε εκεί για 2 μέρες πριν χαθεί το σήμα. Το 2010, μία ανώνυμη πληροφορία οδήγησε σε έρευνα στην έρημο κοντά στο αεροδρόμιο του Henderson. 70 εθελοντές έψαξαν την περιοχή, βρήκαν μία σκηνή και οστά, αλλά τα οστά ήταν ζώο και δεν συνδέθηκαν με τον Steven. Το 2011, η υπόθεση προβλήθηκε στην εκπομπή Disappeared to Investigation Discovery, φέρνοντας νέο ενδιαφέρον αλλά όχι νέα στοιχεία. Τον ίδιο χρόνο, ο πατέρας του Steven, Rolf, πέθανε ξαφνικά από σύνδρομο τοξικού σοκ χωρίς να μάθει ποτέ τι συνέβη στο γιο του. Το 2015, η οικογένεια προσέλαβε ιδιωτικούς ερευνητές από την iZone Private Investigations, οι οποίοι εργάστηκαν δωρεάν. Οι ερευνητές πίστεψαν ότι ο Steven ίσως είχε εμπλακεί σε κάτι επικίνδυνο λόγω των οικονομικών του προβλημάτων. Υποψιάστηκαν ότι μπορεί να πήγε στο Henderson για να συναντήσει κάποιον για δουλειά, ίσως παράνομη, όμως δεν βρήκαν αποδείξεις. Μια σημαντική μαρτυρία ήρθε το 2022 όταν ένας γείτονας από την περιοχή μίλησε δημοσίως για πρώτη φορά. Είπε ότι ο Steven χτύπησε το κουδούνι του και του είπε «Χρειάζομαι χρήματα». Ο γείτονας, που ζήτησε να παραμένει ανώνυμος, είδε το Steven να περπατά στο δρόμο και να χτυπά άλλο κουδούνι. Δεν τον είδε να φεύγει από το δεύτερο σπίτι. Η αστυνομία γνώριζε για αυτό το σπίτι, αλλά ο ιδιοκτήτης δεν ήταν παρόν εκείνη την ημέρα, κάτι που περιέπλεξε την έρευνα. Πιθανές θεάσεις του Steven αναφέρθηκαν στο Las Vegas και σε κοντινές πόλεις, αλλά καμία δεν επιβεβαιώθηκε. Το τηλέφωνό του, που έδινε σήματα για 2 μέρες, πρόσθεσε περισσότερα ερωτήματα. Ποιος έλεγξε το τηλεφωνητή του? Ήταν ο Steven ή κάποιος άλλος? Το FBI διατηρεί την υπόθεση ανοιχτή με αμοιβή $10,000 για πληροφορίες, αλλά μέχρι σήμερα, το 2025, δεν υπάρχουν νέα στοιχεία. Η υπόθεση του Steven Koecher έχει γεννήσει πολλές θεωρίες, όμως καμία δεν δίνει ξεκάθαρη απάντηση. Όλες παρουσιάζουν ενδιαφέροντα στοιχεία, αλλά και σοβαρά κενά. Μία πιθανή θεωρία είναι ότι ο Steven αποφάσισε να εξαφανιστεί εθελοντικά, αφήνοντας πίσω τη ζωή του για να ξεκινήσει εκ νέου αλλού. Οι οικονομικές του δυσκολίες, η πίεση από τα χρέη και τα μυστηριώδη ταξίδια το Δεκέμβριο του 2009 υποδηλώνουν ότι ίσως ένιωθε παγιδευμένος και ήθελε να απομακρυνθεί από τις υποχρεώσεις του. Το γεγονός ότι δεν είχε εχθρούς, εγκληματικό παρελθόν ή εμφανή σημάδια κινδύνου ενισχύει την ιδέα ότι μπορεί να επέλεξε να φύγει χωρίς να ενημερώσει κανέναν, ακόμα και την οικογένειά του. Υπάρχουν όμως πολλά ερωτηματικά. Ο Steven είχε στενή σχέση με την οικογένειά του και ήταν ενεργό μέλος της Εκκλησίας των Μορμών. Είχε πει στη μητέρα του ότι θα επιστρέψει για τα Χριστούγεννα, κάτι που δείχνει ότι είχε σχέδια να παραμείνει κοντά τους. Το αυτοκίνητό του περιείχε δώρα Χριστουγέννων και προσωπικά αντικείμενα που υποδηλώνουν ότι δεν σχεδίαζε να εγκαταλείψει τη ζωή του ξαφνικά. Επιπλέον, δεν υπάρχουν στοιχεία ότι απέσυρε χρήματα, άνοιξε νέους λογαριασμούς ή έκανε οποιαδήποτε προετοιμασία για μια νέα ζωή. Τέλος, το τηλέφωνο του παρέμεινε ενεργό για μέρες, με κάποιον να ελέγχει τον τηλεφωνητή του, κάτι που δεν ταιριάζει με το σενάριο της εθελοντικής εξαφάνισης.
Στο βίντεο ασφαλείας, ο Στίβεν φαίνεται να κρατά ένα φάκελο. Κάποιοι εικάζουν ότι μπορεί να περιείχε χρήματα ή ευαίσθητα έγγραφα. Μήπως είχε μπλεχτεί άθελά του σε παράνομη δραστηριότητα όπως μεταφορά αντικειμένων μετρητών. Το Las Vegas και το Henderson φιλοξενούν οργανωμένα κυκλώματα και η θεωρία ότι χρησιμοποιούσαν το Steven ως courier έχει προταθεί από ιδιωτικούς ερευνητές. Από την άλλη, ο Steven ήταν βαθιά θρησκευόμενος με καθαρό ποινικό μητρό και χωρίς γνωστές επαφές με τον υπόκοσμο. Το αυτοκίνητό του δεν έφερε ίχνη πάλης, ούτε βρέθηκαν ενδείξεις εγκλήματος στην περιοχή. Εάν πράγματι έπεσε θύμα εγκληματικής ενέργειας, γιατί δεν εντοπίστηκε το σώμα του? Η ευρύτερη περιοχή ερευνήθηκε εξομοιχιστικά με σκυλιά και ελικόπτερα. Η ψυχολογική πίεση από την ανεργία και τα χρέη ίσως τον οδήγησαν σε κατάρρευση. Θα μπορούσε να είχε σκοπό να αυτοκτονήσει ή να χάθηκε στην περιοχή, πέφτοντας θύμα κάποιου ατυχήματος. Η έρημος της Νεβάδα είναι αδυσόπιτη. Μία πτώση, αφυδάτωση ή άλλο περιστατικό θα μπορούσαν να αποβούν μοιραία. Όμως, ο Στίβεν δεν είχε ποτέ εκφράσει τάσεις κατάθλιψης. Οι δικοί του τον περιγράφουν ως αισιόδοξο, κοινωνικό και με σχέδια για το μέλλον. Είχε αγοράσει δώρα, είχε εκφράσει προσμονή για τις γιορτές και ήταν ενεργό μέλος της εκκλησίας και της κοινότητάς του. Εάν είχε πρόθεση να αυτοκτονήσει, γιατί θα άφηνε πίσω του τόσο έντονα ίχνη καθημερινότητας και προγραμματισμού? Και γιατί το τηλέφωνο του να μετακινείται για μέρες και ποιος τσέκαρε τον τηλεφωνητή του το επόμενο πρωί? Όσο για το σενάριο ατυχήματος, καμία έρευνα, ούτε καν ένα αέρια, δεν εντόπισε ρούχα, ίχνη ή άλλα αντικείμενα που να συνδέονται με αυτόν. Αν είχε πάθει κάτι ξαφνικά, κάτι θα είχε απομείνει ως στοιχείο. Μία πιο ακραία θεωρία πρότεινε ότι η εξαφάνιση του Στίβεν συνδέεται με εκείνη τη Σούζαν Πάουελ που χάθηκε στη Γιούτα 6 μέρες νωρίτερα. Ο σύζυγός της, Τζόσουα Πάουελ, υποστήριξε ότι η Σούζαν είχε σχέσεις με τον Στίβεν και πως ίσως έφυγαν μαζί για τη Βραζιλία, όπου ο Στίβεν είχε εργαστεί ως ιεραπόστολος. Ωστόσο, δεν υπάρχει καμία ένδειξη ότι οι δυο τους γνωρίζονταν. Οι οικογένειες το αρνήθηκαν κατηγορηματικά και η αστυνομία δεν βρήκε κανένα στοιχείο επικοινωνίας μεταξύ τους. Πολλοί θεωρούν ότι ο ισχυρισμός του Τζόσουα ήταν μια προσπάθεια να αποσπάσει την προσοχή από τον ίδιο, καθώς θεωρούταν βασικός ύποπτος για την εξαφάνιση της συζύγου του. Επιπλέον, η κινητικότητα του Στίβεν καταγράφηκε στο Χέντερσον, όχι στην περιοχή της Σούζαν, και τίποτα στο προφίλ του δεν υποδηλώνει σχέδιο φυγής με τρίτο άτομο. Μετά από προσεκτική μελέτη της υπόθεσης, πιστεύω ότι ο Στίβεν Κότσερ έπεσε θύμα μιας συνάντησης που δεν πήγε όπως περίμενε. Ο φάκελος που κρατούσε, τα μυστηριώδη και μακρινά ταξίδια του και η φράση «χρειάζομαι χρήματα», όπως είπε ο γείτονάς του το 2022, υποδηλώνουν ότι είχε συμφωνήσει να συναντήσει κάποιον για δουλειά. Μάλλον όχι μια νόμιμη δουλειά, όπως η παράδοση φυλαδίων που έκανε πριν, αλλά κάτι πιο κερδοφόρο και δυστυχώς πιο ρυψοκίνδυνο. Το Las Vegas, με τη φήμη του για παράνομες δραστηριότητες, είναι ένα μέρος όπου κάποιος απελπισμένος για χρήματα μπορεί να μπλεχτεί σε επικίνδυνες καταστάσεις χωρίς καν να το συνειδητοποιήσει. Πιστεύω λοιπόν ότι ο Στίβεν πήγε στο Χέντερσον για να παραδώσει κάτι παράνομο. Πιθανότατα χτύπησε στο πρώτο σπίτι όπου ζητούσε χρήματα κατά λάθος, μη γνωρίζοντας που ακριβώς είναι η παράδοση. Ίσως αυτό να ήταν και το μοιραίο λάθος, γιατί οι πραγματικοί παραλήπτες φοβήθηκαν ότι ο Στίβεν θα αποκάλυπτε αλήθειες στο λάθος άτομο. Η ήρεμη συμπεριφορά του στο βίντεο δείχνει ότι δεν περίμενε κίνδυνο. Όμως κάτι πήγε στραβά. Ίσως η συνάντηση κατέληξε σε βία. Ίσως ο Στίβεν είπε κάτι που δεν έπρεπε και οι άνθρωποι που συνάντησε στη σωστή διεύθυνση δεν είχαν σκοπό να τον αφήσουν να φύγει. Σε μια κλειστή και πλούσια γειτονιά όπως το Sun City Anthem, με κάμερες και περιπολίες ασφαλείας, οι δράστες δεν θα ρίσκαραν να μεταφέρουν το σώμα του μέρα μεσημέρι. Ανταυτού, πήραν πρώτα το τηλέφωνό του ως συσκευή εντοπισμού και το πέταξαν βιαστικά, ίσως σε ένα κάδο απορριμμάτων ή στο πίσω μέρος ενός φορτηγού ή απορριμματοφόρου που περνούσε από τη γειτονιά. Μέσα σε 5 ώρες, το τηλέφωνο του Στίβεν εμφανίστηκε 16 χιλιόμετρα μακριά. Ένα απορριμματοφόρο ή φορτηγό θα μπορούσε εύκολα να καλύψει αυτή την απόσταση, κάνοντας στάσεις για φόρτωση ή εκφόρτωση. Το τηλέφωνο παρέμεινε εκεί για 2 ώρες, ίσως σε ένα κάδο ή σε ένα σταθμευμένο όχημα πριν μετακινηθεί ξανά 3 χιλιόμετρα βορειότερα.
Την επόμενη μέρα, στις 14 Δεκεμβρίου, το σήμα εμφανίστηκε πιο πέρα από την τελευταία τοποθεσία όπου κάποιος ήλεγξε τον τηλεφωνητή του. Ποιος ήταν αυτός ο κάποιος? Ίσως ένας εργαζόμενος σε χωματερή, ένας οδηγός ή ένας περαστικός που βρήκε το τηλέφωνο σε ένα κάδο ή στον δρόμο. Φανταστείτε το, κάποιος βρίσκει ένα παλιό τηλέφωνο πεταμένο ανάμεσα σε σκουπίδια. Ίσως ένα φθηνό μοντέλο του 2009, δεδομένου ότι ο Στίβεν δεν είχε την οικονομική δυνατότητα για κάτι ακριβό. Το περιεργάζεται, ελπίζοντας να βρει κάτι χρήσιμο για να το επιστρέψει ή να το κρατήσει για τον εαυτό του. Πατάει τα κουμπιά, κατά λάθος ή με πρόθεση, μπαίνει στον τηλεφωνητή και ακούει ένα μήνυμα από τον ιδιοκτήτη του σπιτιού του Στίβεν που του ζητάει το καθυστερημένο ενίκιο. Δεν ξέρει πώς να εντοπίσει τον ιδιοκτήτη του τηλεφώνου. Ίσως σκέφτεται να το δώσει στην κόρη του ή τη γυναίκα του. Ίσως λέει η αστυνομία δεν θα κάνει τίποτα για ένα παλιό τηλέφωνο. Ίσως τελικά το πετάει ξανά στον κάδο, αφήνοντάς το να σβήσει καθώς η μπαταρία του εξαντλείται. Το τηλέφωνο παρέμεινε στην περιοχή για 2 μέρες μέχρι που το σήμα χάθηκε, πιθανότατα πεταμένο σε μια χωματερή ή στην έρημο χαμένο για πάντα. Εν τω μεταξύ, το πτώμα του Στίβεν είχε διαφορετική μοίρα. Οι δράστες, γνωρίζοντας ότι η γειτονιά είναι γεμάτη κάμερες, πιθανότατα περίμεναν τη νύχτα για να δράσουν. Κράτησαν το σώμα κρυμμένο και αργότερα το μετέφεραν σε μια ερημική περιοχή της Νεβάντα, μακριά από το Χέντερσον. Η έρημος της Νεβάντα είναι γνωστή για την ικανότητά της να κρύβει μυστικά τόσο καλά που ούτε οι έρευνες με σκύλους, ελικόπτερα και εθελοντές δεν βρήκαν ίχνος του Στίβεν. Το τηλέφωνο, πεταμένο σε ένα όχημα, ταξίδεψε προς το Las Vegas Valley, δημιουργώντας μια ψευδαίσθηση κίνησης, ενώ το πτώμα του χάθηκε κάπου αλλού, ίσως σταμμένο κάπου στην έρημο. Η οικογένειά του περιγράφει τον Στίβεν ως έναν άνθρωπο με όνειρα που δεν θα εγκατέλειπε ποτέ τους δικούς του. Δεν πιστεύω ότι ήθελε να χαθεί. Ήθελε απλώς να βρει μια διέξοδο από τα προβλήματά του. Δυστυχώς, αυτή η διέξοδος τον οδήγησε σε ένα αληθινό dead end. Η εξαφάνιση του Στίβεν Κότσερ είναι κάτι περισσότερο από ένα μυστήριο. Είναι μια ιστορία ενός ανθρώπου που πάλεψε, που ονειρεύτηκε και που χάθηκε χωρίς να αφήσει ίχνος. Σχεδόν 16 χρόνια μετά, η οικογένειά του συνεχίζει να ψάχνει, να ελπίζει και να περιμένει. Ίσως ο Στίβεν να είναι ακόμα εκεί έξω κρυμμένος. Ίσως η έρημος να κρατά το μυστικό του. Ίσως η αλήθεια να περιμένει να αποκαλυφθεί. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες μυστηρίου από το Dead End. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ασφαλείς και να θυμάστε, πίσω από κάθε μυστήριο υπάρχει πάντα μια ιστορία που περιμένει να υποθεί.